Βρισκόμαστε στην Ήο. Βρισκόμαστε στην Ήο, είμαστε μέσα στη χώρα της Ήου. Μόλις έχουμε πιει τα ποτά μας, τις μπύρες μας, συνεχίζουμε και το επόμενο μαγαζί. Η βραδιά είναι υπέροχη, προχωράμε με γοργό βήμα για το επόμενο μαγαζί. Το επόμενο μαγαζί θα είναι το Μπάρμαση, το γνωστό πλέον Μπάρμαση. Πιάμε τα ποτά μας με τον φίλο μας τον Γιάννη, τον Αλέξη, χορέψαμε. Πάμε να ακούσουμε Led Zeppelin. Και συνεχίζουμε. That's... Εδώ είναι ο Παύλος, ο κλασικός χώρος. Yeah, I know. Yeah, babe. Εδώ είναι το στέκι συνάντησης μετά το ξενύχτη. Ο κόσμος όλος μετά από έτσι και τα κολομπόλ. Προτιμένα να φάει κάτι από το φούρνο και αράζει εδώ στα πεζούλια. Πίνει τα ποτά του, ξερνάνε, νεκρώνουν. Εδώ κοιτάξτε κατάσταση, ας πούμε. Δεν χρειάζεται να περιγράψει, η εικόνα μιλάει από μόνη της. Βλέπετε εδώ κατάσταση. Βλέπουμε κομμενάκια εδώ, φωτογραφίες, σαβούρες, ξένες, Ελληνίδες, ό,τι να είναι. Ελλάδα. Εδώ τις πάτε. Εγώ 5 λεπτά το πάντα. Κορναρίσματα, γάμους έχουμε εδώ, απ' όλα έχουμε. Γαμίσια. Είναι πολύ όμορφα. Και εδώ είναι το σημείο εκκίνησης που μπαίνουμε πάλι μέσα στη χώρα, όπου ανεβαίνουμε πάλι για το πρώτο μαγαζιά, που στο κέντρο της χώρας που είναι η πλατεία, που είναι τα υπόλοιπα μαγαζιά, κλαμπάκια, μπαράκια, εστιατόρια, φασφουντάδικα. Έχουμε από όλα και από όλες τις επιλογές. Έχει ο τουρίστας εδώ στην Παναγιώτης Τόκος. Πάνος Τόκος. Και πολλά γκομενάκια. Πολλά γκομενάκια. Πιπινάκια. Πιπινάκια να φάμε εδώ πέρα να δούμε διάφορα πράγματα, ωραία πράγματα. Πολύ ωραία πράγματα, εδώ πολλά μπαράκια, μαγαζιά, ποτά καθαρά, χορός για σκέδαση, τραγούδι, φαγητό, ποτός. Πάμε, συνεχίζουμε να δούμε εδώ πέρα προχωράμε τη βόλτα μας στην Ήο, τη χώρα της Ήου. Δεν είναι φόλα, μην πάτε. Εδώ μην πάτε. Ανεβαίνουμε εδώ από τα πρώτα σοκάκια της Ήου. Ανεβαίνουμε, πάμε για τα υπόλοιπα μαγαζιά που σας λέγαμε. Εδώ προχωράει ο δρόμος. Δεν είναι πολύ μακριά, θα φτάσουμε σε λίγο. Ανεβαίνουμε εδώ, εδώ είναι ένα παλιό Αρχοντοβλάχικο. Είναι καθαρά ελληνικό στέκι που παίζουν ελληνικά, είναι Έλληνες, διασκεδάζουν, χορεύουν, πίνουν ρούζα, ρακές τσίπουρα. Μια άλλη διάσταση του νησιού, το βλέπει και ο φωτογραφικός φακός τώρα, το παίρνουμε. Παρακόμενα, τσίπουρα και εμείς συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα μαγαζιά. Αφήνοντας τις πενιές πίσω, συνεχίζουμε θα πάμε στο μπαρ μας, θα πούμε μια ακόμα μπύρα. Βλέπουμε εδώ καταστάσεις νοικοματόδου, μπορεί να περπατήσει πίσω, να πάρει λίγο φωτογραφικό σφακό στην εικόνα, εδώ πίσω. Εδώ. Κουτρουβάλα. Πάει κουτρουβάλα ο φιλοξενούμενος τουρίστα. Ο Κουτρουβάλερμαν. Συζητήσουμε εμείς για τα υπόλοιπα μαγαζιά. Είναι πολύ ωραίο μπαράκι που ξεκίνησαμε την περιήγησή μας στο Βάλσα. Πολύ ωραία καθαρά ποτά, ωραίες παρουσίες. Βλέπουμε εδώ, συνοδεύουμε σοναράκια ωραία, γυναίκες ωραίες. Άλλο girl I love you. Ωραία, παίρνει αυτό τώρα ή δεν τραβάει τόση ώρα. Θα μας δείτε που αλλαγίζει τόση ώρα.
Εντάξει, παίρνει. Και εδώ θα πούμε στο να πούμε ένα ποτό. Σταματάει εδώ να γράφει το γραφικό σφαγό, θα πούμε μέσα και σταματάμε εδώ.